Χαιρετισμός των Μερκάν Χαμίτ και ο Κανταγλή της τουρκοκυπριακής οργάνωσης Πρωτοβουλία Αμοχώστου. Η Πρωτοβουλία Αμοχώστου είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση η οποία τα τελευταία 10 έτη έχει θέσει ως βασικό της σκοπό να αναδείξει το ρόλο που παίζει η περίκλειστη πόλη των Βαροσίων στο κυπριακό πρόβλημα. Στόχος μας είναι να αναπτύξουμε τη συνεργασία ανάμεσα στις δύο κοινότητες σε ολόκληρη την Αμόχωστο, ένας στόχος ο οποίος δεν είναι μόνο αποδεκτός τοπικά, αλλά και σε ολόκληρη, κατά τη γνώμη μας, την διεθνή σκηνή. Οι δραστηριότητες μας και οι απόψεις μας δεν γίνονται μόνο αποδεκτές από τους Τουρκοκύπριους, αλλά γίνονται επίσης αποδεκτές και από τους νόμιμους κατόχους των Βαροσίων, τους Ελληνοκύπριους. Θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό το άνοιγμα των Βαροσίων, το οποίο μπορεί να αποτελέσει ένα αποτελεσματικό μέτρο οικοδόμησης εμπιστοσύνης, να θα μπορέσουμε να είμαστε σε συνάφεια με τις διεθνείς νομικές αρχές, με το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και φυσικά να ακολουθούμε μια πρακτική καλής θέλησης. Η πράξη που έλαβε χώρα για την περίκλειστη πόλη εχτες είναι μια προβοκατόρικη ενέργεια. Αυτή η ενέργεια όχι μόνο αρνητικά επηρεάζει τις σχέσεις ανάμεσα στις δύο κοινότητες, αλλά είναι και ένα βήμα το οποίο αρνητικά θα επηρεάσει το μέλλον της Τουρκίας και των ίδιων των Τούρκων. Αυτή η ενέργεια σαν ένα μαύρο σημάδι στην ιστορία της Αμοχώστου. Μια πόλη η οποία είναι εχμάλωτη για χρόνια και έχει γίνει μια ντροπή για την ανθρωπότητα. Σαν Πρωτοβουλία Αμοχώστου εμείς πιστεύουμε στην κοινή θέληση Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων να καθορίσουν οι ίδιοι το μέλλον τους. Ακόμα πιστεύουμε ότι το μέλλον της Αμοχώστου θα πρέπει να καθοριστεί με δημοκρατικό τρόπο από τους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους. Οποιαδήποτε μονομερής ενέργεια δεν πρόκειται να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά αντίθετα να ρίξει λάδι στη φωτιά ανάμεσα στους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους, να δημιουργήσει ένταση ανάμεσα στις δύο κοινότητες, όπως ακόμα θα δημιουργήσει και ένταση μεταξύ των ιδίων των Τουρκοκυπρίων. Σαν Πρωτοβουλία Αμοχώστου εμείς καταδικάζουμε αυτό το νέο τετελεσμένο το οποίο έλαβε χώρα στην Αμόχωστο. Καλούμε τα Ηνωμένα Έθνη να πάρουν άμεσα μέτρα για το μέλλον της πόλης και να δημιουργήσουν την ατμόσφαιρα διαλόγου και συνεργασίας όσον αφορά την Αμόχωστο. Ζητούμε να δοθεί έμφαση στις αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών, ιδιαίτερα 550, η οποία προβλέπει ότι η διοίκηση της Αμοχώστου θα πρέπει να περάσει κάτω από τα Ηνωμένα Έθνη, ούτως ώστε να δημιουργηθεί μια υγιής βάση για τις διακοινωτικές συνομιλίες. Υπογραμμίζουμε δεν υπάρχει πλέον χρόνος για το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών να καθυστερεί στα θέματα της Αμοχώστου. Ζητούμε την προσφορά καλών υπηρεσιών των Ηνωμένων Εθνών στο νησί για να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον ενός ενεργού διαλόγου και αυτό το συγκεκριμένο θέμα της Αμοχώστου να γίνει θέμα μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης, το οποίο θα έχει σαν αποτέλεσμα να επηρεάσει θετικά τις δύο κοινότητες στα νόμιμα δικαιώματά τους στο νησί. Υπενθυμίζουμε για την περίκλειστη πόλη των Βαροσίων ότι αυτή πρέπει να παραδοθεί σαν ένα έργο ειρήνης στους νόμιμους κατοίκους της χωρίς κανένα όρο. Ακόμα αναγνωρίζουμε ότι το έδαφος των Βαροσίων, όπως για πολλά χρόνια είναι συμφωνημένο, ανήκει στην ελληνοκυπριακή συνιστόσα πολιτεία, στην μελλοντική λύση του προβλήματος. Είναι γι' αυτό το λόγο που καλούμε όλους τους κατοίκους αυτού του νησιού
να αποφεύγουν να παίρνουν μέρος σε οποιαδήποτε ενέργειες οι οποίες είναι προκλητικές. Ευχαριστούμε. Μερκάν Χαμίτ και Οκάν Νταγλή.